Η σιωπή στο πολυτελές βρεφικό δωμάτιο ήταν τόσο πυκνή που έμοιαζε να έχει βάρος, μια σιωπή υφασμένη από τη μυρωδιά της ακριβής πούδρας και μιας θλίψης που δεν είχε ακόμη όνομα. Κάθε αντικείμενο, από το χειροποίητο ξύλινο κρεβατάκι μέχρι τα μεταξωτά κουρτινάκια, φώναζε πλούτο και φροντίδα, αλλά ο αέρας ήταν παγωμένος, άδειος από τη ζεστασιά μιας μητρικής παρουσίας. Και τότε ένας διαπεραστικός, ασταμάτητος λυγμός έσπασε το γυάλινο οικοδόμημα της ηρεμίας. Ήταν ένας ήχος πρωτόγονος, μια κραυγή απαιτούσε κάτι που κανένα χρηματικό ποσό δεν μπορούσε να αγοράσει. Πάνω από την κούνια, ο Λεωνίδας, ένας χήρος πατέρας χαμένος μέσα στο άψογο αλλά τσαλακωμένο του κοστούμι, στεκόταν ακίνητος, η επιβλητική του φιγούρα να συρρυκνώνεται σε μια σκιά αβοηθησίας. Τα χέρια του, συνηθισμένα να υπογράφουν συμβόλαια εκατομμυρίων, αιωρούνταν αδέξια, ανίκανα να προσφέρουν την παραμικρή παρηγοριά. Στην πόρτα στάθηκε αθόρυβα η Μιρέλα, η καθαρίστρια, μια φιγούρα σχεδόν αόρατη μέσα στη χλειδί του σπιτιού. Η στολή της ήταν καθαρή αλλά φθαρμένη, μια σιωπηλή μαρτυρία της δικής της, διαφορετικής μάχης με τη ζωή. Τα μάτια της όμως δεν έβλεπαν την πολυτέλεια. Έβλεπαν μόνο τον πόνο. Με μια ματιά κατανόησε τα πάντα, τον πατέρα που πνιγόταν στην απόγνωση και το ορφανό βρέφος που έκλαιγε για μια αγκαλιά που δεν θα ερχόταν ποτέ ξανά. Στο βλέμμα της δεν υπήρχε ίκτος ή περιέργεια, αλλά μια βαθιά σιωπηλή αναγνώριση, μια θλίψη που μόνο μια άλλη μάνα, μια μάνα που είχε γνωρίσει την απώλεια, θα μπορούσε να κουβαλά. Δεν περίμενε εντολή, δεν ζήτησε άδεια. Η παρουσία της ήταν μια απάντηση σε μια προσευχή που ο Λεωνίδας δεν ήξερε καν τι έκανε, ένας ψίθυρος ανθρωπιάς σε ένα δωμάτιο που ούρλιαζε από μοναξιά. Χωρίς να πει λέξη, η Μιρέλα διέσχισε το δωμάτιο, τα μαλακά της παπούτσια να μην κάνουν κανέναν θόρυβο στο παχύ περσικό χαλί. Ο Λεωνίδας δεν γύρισε καν να την κοιτάξει, βυθισμένος στη δική του κόλαση. Εκείνη πλησίασε την κούνια και τα χέρια της, ταλαιπωρημένα από τη σκληρή δουλειά, κινήθηκαν με μια σίγουρη τρυφερότητα. Δεν άγγιξε το μωρό, απλά έσκυψε και άφησε μια μελωδία να ξεγλιστρήσει από τα χείλη της. Ήταν ένα νανούρισμα παλιό, σχεδόν ξεχασμένο, ένας σκοπός που δεν διδάσκεται σε οδεία, αλλά περνά από γενιά σε γενιά σαν μυστικό. Η φωνή της ήταν χαμηλή, λίγο τραχιά, αλλά κουβαλούσε τη ζεστασιά της γης και τη σοφία του πόνου. Ο ήχος αυτός ήταν το αντίδοτο στο δηλητήριο της ορφάνιας που είχε ποτίσει τον αέρα του δωματίου. Το κλάμα του μωρού δεν σταμάτησε απότομα. Άρχισε να μαλακώνει, σαν μια καταιγίδα που σιγά σιγά κοπάζει. Οι διαπεραστικές κραυγές μετατράπηκαν σε λυγμούς. Οι λυγμοί σε μικρά γουργουριτά, μέχρι που στο δωμάτιο απλώθηκε μόνο ο ήχος μιας ήρεμης, σταθερής αναπνοής. Το μωρό είχε παραδοθεί στη μελωδία, βρίσκοντας αυτήν την ξένη γυναίκα την ασφάλεια που ο ίδιος του ο πατέρας δεν μπορούσε να του προσφέρει. Ο Λεωνίδας γύρισε αργά το κεφάλι του, τα μάτια του άδεια από δάκρυα, αλλά γεμάτα από μια βουβή έκπληξη. Στεκόταν εκεί, ένας βασιλιάς στο κάστρο του, παρακολουθώντας μια υπηρέτρια να πετυχαίνει με ένα απλό τραγούδι αυτό που ο ίδιος, με όλη του την εξουσία και τον πλούτο, θεωρούσε αδύνατο. Η εξουσία του χρήματος είχε μόλις γονατίσει μπροστά στη δύναμη της μητρικής παρηγοριάς. Η Μιρέλα έμεινε για λίγο ακόμα σκυμμένη πάνω από την κούνια, το χέρι της να χαϊδεύει απαλά το μικροσκοπικό κεφαλάκι του μωρού. Δεν κοίταξε τον Λεωνίδα, δεν ζήτησε επιβεβαίωση ή ευχαριστίες. Η πράξη της δεν ήταν μια υπηρεσία προς το αφεντικό της, αλλά μια ενστικτώδης προσφορά σε μια ψυχή που πονούσε. Ο Λεωνίδας την παρακολουθούσε και για πρώτη φορά από τον θάνατο της γυναίκας του ένιωσε κάτι διαφορετικό από τον πόνο, μια βαθιά, ανησυχητική αμηχανία. Αυτή η γυναίκα που μέχρι χθες απλώς καθάριζε τα πατώματά του, κρατούσε στα χέρια της ένα κλειδί που ο ίδιος δεν κατήχε, το κλειδί για την ηρεμία του γιού του. Η σιωπή που απλώθηκε τώρα στο δωμάτιο ήταν βαριά από ερωτήματα. Ποια ήταν η πραγματική δύναμη σε αυτό το σπίτι?
Πιστεύετε ότι η αγάπη μιας μητέρας μπορεί να αντικατασταθεί από κάποιον ξένο. Η Μιρέλα ζούσε σε έναν κόσμο φτιαγμένο από σιωπές και απουσίες. Το μικρό της διαμέρισμα, καθαρό αλλά σχεδόν άδειο, μύριζε ακόμα το γάλα που δεν θα δινόταν ποτέ. Σε ένα σιρτάρι, τυλιγμένο σε ένα φανελένιο πανί, φύλαγε ένα μοναδικό βρεφικό παπουτσάκι, το μόνο απτό απομεινάρι μια ζωής που έσβησε πριν καν να αρχίσει. Κάθε πρωί, καθώς έμπαινε στη μεγαλοπρεπή έπαυλη του Λεωνίδα, άφηνε πίσω της τον δικό της πόνο, φορώντας τη στολή της καθαρίστριας σαν πανοπλία, τα χέρια της που θα έπρεπε να ανανουρίζουν το δικό της παιδί. Τώρα ξεσκόνιζαν ξένα πλούτη και έτριβαν πατώματα που άλλοι λέρεναν. Όμως η μητρική αγάπη που ξεχύλιζε από μέσα της, πνιγμένη και αδιέξοδη, έβρισκε καταφύγιο στους ήχους του ορφανού βρέφους. Αυτό το παιδί ήταν η άγκυρά της σε έναν ωκεανό θλίψης, ακόμα κι αν το άγγιγμά του ξύπναγε τα δικά της φαντάσματα. Ο Λεωνίδας κυβερνούσε την επιχειρηματική του αυτοκρατορία από έναν γυάλινο πύργο που άγγιζε τον ουρανό. Εκεί ήταν ένας θεός των αριθμών, ένας στρατηγός των αγορών, με μια φωνή που μπορούσε να κλείσει συμφωνίες εκατομμυρίων. Κάθε του κίνηση ήταν μετρημένη, κάθε του απόφαση ψυχρή και αλάνθαστη. Όμως, μόλις περνούσε το κατόφλι του σπιτιού του, αυτός ο Τιτάνας γινόταν ένας απλός θνητός, χαμένος μέσα στο ίδιο του το βασίλειο. Το άψογο κοστούμι του έμοιαζε ξαφνικά ξένο, μια στολή που δεν ήξερε πώς να βγάλει. Στεκόταν συχνά μπροστά στη φωτογραφία της Ποκίνο, η γυναίκας του, με τον γιο του να κλαίει στο διπλανό δωμάτιο, και ένιωθε τη συντριπτική αποτυχία ενός άντρα που μπορούσε να κατακτήσει τον κόσμο, αλλά όχι να παρηγορήσει το ίδιο του το παιδί. Ο γιος του ήταν η ζωντανή υπενθύμηση της αδυναμίας του. Η Ρομπέρτα, η πεθερά του Λεωνίδα, δεν περπατούσε, επέπλεε. Η παρουσία της στο σπίτι ήταν σαν ένας ψυχρός άνεμος που πάγωνε τα πάντα στο πέρασμά του, ντυμένη πάντα στην εντέλεια, με μαργαριτάρια που έμοιαζαν τόσο παγωμένα όσο η καρδιά της. Επιθεωρούσε κάθε γωνιά με το βλέμμα ενός δικαστή που αναζητά την παραμικρή ατέλεια. Για εκείνη το σπίτι δεν ήταν ένα μέρος θαλπορής, αλλά ένα μνημείο της κληρονομιάς της κόρης της, μια κληρονομιά που ένιωθε ότι απειλούνταν. Η αγάπη της για τον εγγονό της εκφραζόταν μέσα από κανόνες και αυστηρές οδηγίες, ποτέ μέσα από ένα χάδι. Έβλεπε τη Μιρέλα όχι ως άνθρωπο, αλλά ως ένα αναλώσιμο εργαλείο, ένα λεκέ από έναν κατώτερο κόσμο που έπρεπε να παραμένει αυστηρά στη θέση του, αόρατος και σιωπηλός, για να μην μολύνει την τάξη του δικού της σύμπαντος. Το βρέφος, ο μικρός Αλέξανδρος, ήταν το σιωπηλό επίκεντρο αυτού του δράματος. Δεν ήταν απλώς ένα μωρό που έκλαιγε, ήταν μια ψυχή που είχε ήδη βιώσει την απόλυτη απώλεια. Τα ακριβά παιχνίδια που γέμιζαν την κούνια του παρέμεναν άψυχα αντικείμενα στα μικροσκοπικά του χέρια. Η ψυχρή, επιτιδευμένη φωνή της γιαγιάς του τον έκανε να ανατριχιάζει. Ακόμα και η αμήχανη προσπάθεια του πατέρα του να τον ηρεμήσει προκαλούσε περισσότερες κραυγές. Υπήρχε μόνο ένας ήχος που μπορούσε να διαπεράσει το τείχος της ορφάνιας του, το απαλό νανούρισμα της Μιρέλας. Η μυρωδιά της, μια μίξη από καθαριστικό και μια ανεξήγητη γήινη ζεστασιά, ήταν το μόνο του καταφύγιο. Στην αγκαλιά της, ο κόσμος ξαναέβρισκε την τάξη του και η αναπνοή του γινόταν ήρεμη, σαν να άκουγε έναν ξεχασμένο χτύπο καρδιάς. Η σύγκρουση των δύο κόσμων ήταν αναπόφευκτη, σιωπηλή αλλά βίαιη. Μια μέρα η Ρομπέρτα βρήκε τη Μιρέλα να ταΐζει τον Αλέξανδρο, σιγοτραγουδώντας του. Δεν ύψωσε τη φωνή της. Το δηλητήριο σερβιρίστηκε με ένα παγωμένο χαμόγελο. «Αγαπητή μου, μην τον συνηθίζεις σε τέτοιους λαϊκούς ήχους. Ο εγκέφαλός του χρειάζεται κλασική μουσική για να αναπτυχθεί σωστά», είπε με κάθε λέξη της να στάζει ταξική περιφρόνηση. Η Μιρέλα δεν απάντησε. Απλώς έσκυψε το κεφάλι, τα μάτια της να καθρεφτίζουν μια θλίψη τόσο βαθιά που δεν χρειαζόταν λόγια.
Δεν ήταν θυμός αυτό που ένιωθε, αλλά η παλιά γνώριμη αίσθηση ότι ο πόνος της ήταν αόρατος για ανθρώπους σαν τη Ρομπέρτα. Η πράξη της αγάπης της είχε μόλις μεταφραστεί σε πράξη αμόρφωτης αυθάδειας και εκείνη δεν είχε όπλα για να αμυνθεί. Ο Λεωνίδας παρακολουθούσε αυτή την άϊχη μάχη από απόσταση, παγιδευμένος ανάμεσα σε δύο αλήθειες. Από τη μία έβλεπε την αδιαμφισβήτητη γαλήνη στο πρόσωπο του γιού του κάθε φορά που η Μιρέλα ήταν κοντά. Ήταν μία εικόνα που του έφερνε μία πικρή ανακούφιση. Από την άλλη άκουγε τις συνεχείς υπόγειες προειδοποιήσεις της Ρομπέρτα για τα όρια που παραβιάζονταν, για τον κίνδυνο μιας υπηρέτριας που γινόταν υπερβολικά οικία. Η κοινωνική του ανατροφή, οι προσδοκίες της τάξης του, όλα του ούρλιαζαν να ακούσει τη Ρομπέρτα. Έτσι επέλεξε το δρόμο του δειλού. Προσπάθησε να λύσει ένα συναισθηματικό πρόβλημα με τον μόνο τρόπο που ήξερε. Έδωσε στη Μιρέλα έναν φάκελο με επιπλέον χρήματα, πιστεύοντας αφελώς ότι μπορούσε να αγοράσει την ηρεμία του γιού του, χωρίς να καταλαβαίνει ότι μόλις είχε ρίξει λάδι στη φωτιά. Η Ρομπέρτα είδε τη συναλλαγή. Το πρόσωπό της παρέμεινε μια ανέκφραστη μάσκα αριστοκρατικής ψυχραιμίας, αλλά τα μάτια της για μια στιγμή έγιναν δύο αιχμηρά κομμάτια πάγου. Το άψογα μανικιουρισμένο της χέρι σφίχτηκε διακριτικά γύρω από την τσάντα της. Εκείνη τη στιγμή η Μιρέλα έπαψε να είναι απλώς μια ενοχλητική παρουσία. Έγινε μια στρατηγική απειλή. Η προσφορά χρημάτων από το Λεωνίδα δεν ήταν μια απλή αμοιβή. Ήταν μια αναγνώριση δύναμης, μια μετατόπιση της εξουσίας μέσα στο ίδιο της το φέουδο. Η Ρομπέρτα κατάλαβε ότι ο έλεγχος που ασκούσε στην οικογένεια κινδύνευε από μια απλή καθαρίστρια. Οι γραμμές του πολέμου είχαν πλέον τραβηχτεί, όχι με λόγια, αλλά με ένα βλέμμα γεμάτο υπολογισμό. Η εξόντωση της Μιρέλας είχε μόλις γίνει η απόλυτη προτεραιότητά της. Η Ρομπέρτα ξεκίνησε την επίθεσή της όχι με μια κραυγή, αλλά με έναν ψίθυρο που έμοιαζε με μετάξι τυλιγμένο γύρω από ατσάλι. Βρήκε τον Λεωνίδα να παρακολουθεί από το κατόφλι του βρεφικού δωματίου τη Μιρέλα, η οποία είχε τον μικρό Αλέξανδρο στην αγκαλιά της, το μωρό επιτέλους ήρεμο να κοιμάται στο στήθος της. Αντί για θυμό, η Ρομπέρτα επέλεξε τη δηλητηριώδη συμπόνια. «Είναι συγκινητικό, έτσι δεν είναι?» είπε η φωνή της χαμηλή και συνωμοτική. «Μια γυναίκα που έχει υποφέρει τόσο πολύ βρίσκει παρηγοριά στο παιδί κάποιου άλλου. Αλλά πρέπει να είμαστε προσεκτικοί, Λεωνίδα. Ο πόνος μερικές φορές θολώνει την κρίση. Ποιος ξέρει τι σκέψεις περνούν από το μυαλό κάποιου που έχει χάσει τα πάντα. Αυτή η προσκόλληση μπορεί να μην είναι τόσο αθώα όσο φαίνεται». Κάθε λέξη ήταν ένας σπόρος αμφιβολίας που φυτεύτηκε στο γόνιμο έδαφος της ενοχής και της σύγχυσης του Λεωνίδα. Η ταπείνωση ήρθε λίγες μέρες αργότερα σε μια σκηνή σκηνοθετημένη με χειρουργική ακρίβεια. Ο Λεωνίδας βρισκόταν στο σαλόνι προσπαθώντας να διαβάσει κάποιες αναφορές όταν η Μιρέλα πέρασε κρατώντας τον Αλέξανδρο που έκλαιγε. Τον κάθισε στα γόνατά της και άρχισε να του δίνει τον μπιμπερό σιγοτραγουδώντας το γνωστό της νανούρισμα. Τότε η Ρομπέρτα έκανε την είσοδό της, η κομψότητά της να παγώνει τον αέρα. Σταμάτησε μπροστά τους, το βλέμμα της κοφτερό σαν γυαλί. «Μιρέλα», είπε με μία φωνή ήρεμη αλλά γεμάτη περιφρόνηση. «Η δουλειά σου είναι να καθαρίζεις το σπίτι, όχι να παίζεις το ρόλο της μητέρας. Υπάρχουν όρια που δεν πρέπει να ξεπερνιούνται. Δεν πληρώνεσαι για να αντικαταστήσεις την κόρη μου». Η Μιρέλα πάγωσε, το τραγούδι της πέθανε στα χείλη της. Δεν σήκωσε το βλέμμα της. Απλώς έσκυψε το κεφάλι, η σιωπή της να είναι πιο εύγλωτη από οποιαδήποτε απάντηση, μια σιωπηλή παραδοχή της θέσης της σε αυτόν τον κόσμο. Ο Λεωνίδας παρακολούθησε τη σκηνή, παγιδευμένος στη δική του αδυναμία. Μια φωνή μέσα του ούρλιαζε να υπερασπιστεί τη γυναίκα που έφερνε γαλήνη στο γιο του, την μοναδική ανάσα ηρεμίας μέσα στο χάος του πένθους του. Αλλά μια άλλη φωνή, πιο παλιά και πιο δυνατή, η φωνή της τάξης του, του ψιθύριζε τα λόγια της Ρομπέρτα. Κοινωνική τάξη.
ιεραρχία, όρια. Έσφιξε τη γροθιά του κάτω από το τραπέζι, τα νύχια του να γδέρνουν την παλάμη του, αλλά δεν είπε τίποτα. Η σιωπή του ήταν μια σιωπηρή έγκριση, μια προδοσία που γεννήθηκε από τη δειλία. Επέλεξε την εύκολη οδό της μη σύγκρουσης, επιτρέποντας στη Ρομπέρτα να κερδίσει τη μάχη, χωρίς να συνειδητοποιεί ότι μόλις είχε θυσιάσει τον πιο πολύτιμο σύμμαχό του. Η Μιρέλα ένιωσε το βάρος της σιωπής του σαν ένα δεύτερο χαστούκι, πιο οδυνηρό από τα λόγια της πεθεράς του. Ενθαρρυμένη από την παθητικότητα του Λεωνίδα, η Ρομπέρτα άρχισε να υφαίνει τον ιστό της με μεγαλύτερη επιδεξιότητα. Οι επιθέσεις της έγιναν πιο υπόγειες, πιο ύπουλες. Δεν κατηγορούσε πλέον ανοιχτά, αλλά άφηνε μικρά, δηλητηριώδη σχόλια να αιωρούνται στον αέρα. «Παρατήρησες πως κοιτάζει, σχεδόν σαν να είναι δικός της», έλεγε στο Λεωνίδα με έναν τόνο προσποιητής ανησυχίας. «Σήμερα βρήκα ένα από τα παιχνίδια του κρυμμένο στην τσέπη της ποδιάς της, μάλλον από αφέλεια, αλλά είναι παράξενο». Μετέτρεπε την αφοσίωση της Μιρέλας σε αιμονή, τη θλίψη της σε ψυχική αστάθεια. Το σπίτι, που κάποτε ήταν απλώς ένα μέρος θλίψης, μετατράπηκε σε ένα θέατρο καχυποψίας, όπου κάθε τρυφερή χειρονομία της Μιρέλας φιλτραριζόταν μέσα από το παραμορφωτικό πρίσμα της κακόβουλης ερμηνείας της Ρομπέρτα. Η σιωπηλή απάντηση της Μιρέλας ήρθε ένα βράδυ που ο Αλέξανδρος καιγόταν στον πυρετό. Οι γιατροί είχαν φύγει, αφήνοντας πίσω τους οδηγίες και φάρμακα που δεν έκαναν τίποτα για να σταματήσουν το διαπεραστικό κλάμα του μωρού. Η Ρομπέρτα, ψυχρή και μεθοδική, εφάρμοζε κρύες κομπρέσες με μια αυστηρότητα που έκανε το μωρό να ουρλιάζει περισσότερο. Ο Λεωνίδας περπατούσε πάνω κάτω, η απόγνωση ζωγραφισμένη στο πρόσωπό του. Τότε η Μιρέλα μπήκε στο δωμάτιο. Αγνοώντας το δολοφονικό βλέμμα της, Ρομπέρτα έβγαλε από την τσέπη της ένα μικρό φθαρμένο κομμάτι λευκό ύφασμα, ένα πανάκι που μύριζε ακόμα αχνά το δικό της, χαμένο μωρό. Το βούτυξε σε χλιαρό νερό και το ακούμπησε απαλά στο μέτωπο του Αλέξανδρου, ψιθυρίζοντας τη μελωδία της. Το κλάμα σταμάτησε σχεδόν αμέσως. Ήταν μια πράξη αρχαίγονης σοφίας που συνέτριψε την κλινική ψυχρότητα της Ρομπέρτα. Η Ρομπέρτα παρακολούθησε τη σκηνή, το πρόσωπό της μια ανέκφραστη μάσκα που έκρυβε μια παγωμένη οργή. Δεν είπε τίποτα στη Μιρέλα. Ανταυτού στράφηκε στο Λεωνίδα, τα μάτια της να λάμπουν σαν θραύσματα πάγου. Η φωνή της ήταν ήρεμη, αλλά κάθε συλλαβή έσταζε δηλητήριο. «Το βλέπεις τώρα», είπε. «Δεν είναι αγάπη αυτό. Είναι χειραγώγηση. Τον κάνει να εξαρτάται από αυτήν, από τις δικές της τελετουργίες. Αυτό είναι επικίνδυνο, Λεωνίδα. Είναι μια αρρώστια που έχει εισβάλει στο σπίτι μας και πρέπει να την ξεριζώσουμε πριν είναι πολύ αργά». Η κατηγορία είχε πλέον υποθεί ξεκάθαρα. Μια πράξη παρηγοριάς είχε μετατραπεί σε απόδειξη ενοχής. Για τη Ρομπέρτα, ο πόλεμος δεν ήταν πλέον σιωπηλός. Είχε μόλις κηρυχθεί επίσημα και δεν θα σταματούσε μέχρι την ολοκληρωτική εξόντωση του εχθρού. Ο Λεωνίδας, δηλητηριασμένος από τις ψιθυριστές κατηγορίες της Ρομπέρτα, άρχισε να παρατηρεί τη Μιρέλα με μια ψυχρή, επιφυλακτική ματιά. Η τρυφερότητά της, που κάποτε ήταν ένα βάλσαμο, τώρα έμοιαζε με μια αδιόρατη απειλή. Με μια φωνή που πάσχιζε να ακουστεί επίσημη και απόμακρη, της έδωσε σαφείς οδηγίες. Η επαφή της με τον Αλέξανδρο έπρεπε να περιοριστεί στο απόλυτο ελάχιστο. «Η δουλειά σου είναι να καθαρίζεις, Μιρέλα, τίποτα παραπάνω», είπε αποφεύγοντας το βλέμμα της. Εκείνη δέχτηκε τη διαταγή με ένα σιωπηλό νεύμα, το πρόσωπό της ένα ανέκφραστο τοπίο θλίψης. Ο Αλέξανδρος όμως αισθάνθηκε την αλλαγή. Το κλάμα του έγινε το αδιάκοπο, διαπεραστικό soundtrack της έπαυλης. Μια κραυγή που καλούσε μια ζεστασιά που του είχαν μόλις στερήσει. Η Μιρέλα, γυαλίζοντας μια ασημένια κορνίζα, άκουγε τους λυγμούς και τα χέρια της έτρεμαν, αλλά δεν κινήθηκε. Το αόρατο τείχος είχε υψωθεί. Μια νύχτα η αυτοκρατορία του Λεωνίδα κινδύνευσε να καταρρεύσει από το κλάμα ενός μωρού.
Βρισκόταν σε μια κρίσιμη τηλεδιάσκεψη με επενδυτές από την Ασία, όταν οι κραυγές του Αλέξανδρου έγιναν τόσο δυνατές που διαπερνούσαν τους τοίχους. Η Ρομπέρτα προσπαθούσε μάταια να τον ηρεμήσει, η ανυπομονησία της ρίχνοντας λάδι στη φωτιά. Ο Λεωνίδας, ιδρωμένος και απελπισμένος, είδε τη Μιρέλα να καθαρίζει σιωπηλά τον διάδρομο. Δεν αντάλλαξαν λέξεις, μόνο ένα βλέμμα, μια σιωπηλή έκκληση ενός βασιλιά που παρακαλούσε για έλεος. Η Μιρέλα κατάλαβε. Στάθηκε στη σκιά έξω από το δωμάτιο και άρχισε να σιγοτραγουδά τον ανούρισμά της, μια μελωδία που ταξίδεψε μέσα από το baby monitor. Οι κραυγές σταμάτησαν. Ο Λεωνίδας έκλεισε τη συμφωνία εκατομμυρίων, η καρδιά του να χτυπά από ανακούφιση και μια βαθιά καυστική ντροπή. Η αξία της είχε μόλις αποδειχθεί σε μια πράξη που κανείς δεν έπρεπε να μάθει. Η Ρομπέρτα παρατήρησε την απότομη ησυχία και η καχυποψία της μετατράπηκε σε παγωμένη βεβαιότητα. Μπήκε στο δωμάτιο του μωρού και το βρήκε ήρεμο, τα ματάκια του κλειστά. Έλεγξε τον διάδρομο, αλλά η Μιρέλα είχε ήδη εξαφανιστεί, επιστρέφοντας στις σκιές, μια όρατη δύναμη που κινούσε τα νήματα. Για τη Ρομπέρτα αυτό δεν ήταν απλώς ένα τραγούδι. Ήταν μια απόδειξη ελέγχου, μια μαγεία που η ίδια δεν κατήχε και επομένως φοβόταν. Η υποταγή της Μιρέλας δεν ήταν πλέον ένδειξη αδυναμίας, αλλά μια υπολογισμένη πονηρή στρατηγική. Συνειδητοποίησε ότι η υπενιγμή δεν ήταν αρκετή. Χρειαζόταν κάτι χειροπιαστό, μια αδιάσυστη απόδειξη που θα μετέτρεπε τη Μιρέλα από απλή υπηρέτρια σε επικίνδυνη εισβολέα στα μάτια του γαμπρού της. Ο πόλεμος απαιτούσε πλέον όπλα, όχι μόνο λόγια. Αποκλεισμένη από την άμεση επαφή, η Μιρέλα έβρισκε άλλους, μυστικούς τρόπους να προσφέρει τη φροντίδα της. Παρατήρησε ένα ενοχλητικό εξάνθημα στο ευαίσθητο δέρμα του Αλέξανδρου, μια αντίδραση στα ακριβά, αρωματισμένα προϊόντα που επέβαλε η Ρομπέρτα. Κατά τη διάρκεια της δουλειάς της στο κλεισταριό, μακριά από τα βλέμματα όλων, ξεχώριζε μερικά από τα βαμβακερά φορμάκια του μωρού. Με χρήματα από το δικό της ειστέρημα είχε αγοράσει ένα απλό υποαλλεργικό σαπούνι. Τα ξέπλαινε με τα χέρια της, τα στέγνωνε κρυφά και τα τοποθετούσε στο κάτω μέρος της στίβας με τα καθαρά ρούχα. Λίγες μέρες αργότερα το εξάνθημα υποχώρησε ως εκ θαύματος. Ήταν μια σιωπηλή νίκη της μητρικής σοφίας απέναντι στην αλαζονία του πλούτου, ένα μυστικό που μόνο εκείνη και το δέρμα του μωρού γνώριζαν. Η Ρομπέρτα, κυνηγώντας την παραμικρή ατέλεια, έψαχνε τα πάντα με την επιμονή ιεροεξεταστή. Μια μέρα η αναζήτησή της απέδωσε καρπούς. Μέσα στον κουβά καθαρισμού της Μιρέλας, κρυμμένο κάτω από τα πανιά, βρήκε ένα μικροσκοπικό, φθαρμένο βρεφικό παπουτσάκι. Ήταν το μοναδικό ενθύμιο της Μιρέλας, από το δικό της, χαμένο παιδί, ένα ιερό κοιμήλιο του πόνου της. Στα μάτια της Ρομπέρτα όμως, το αντικείμενο μεταμορφώθηκε. Δεν ήταν σύμβολο πένθους, αλλά απόδειξη μιας νοσηρής αιμονής, ένα φετίχ που αποκάλυπτε την ψυχική αστάθεια της καθαρίστριας. Δεν την κατηγόρησε ευθέως. Με ένα παγωμένο, υπολογιστικό χαμόγελο πήρε το παπουτσάκι και το έκρυψε. Είχε μόλις αποκτήσει το τέλειο όπλο, ένα αντικείμενο που θα μπορούσε να χρησιμοποιήσει για να δηλητηριάσει οριστικά την ψυχή του Λεωνίδα την κατάλληλη στιγμή. Ο Λεωνίδας, παρόλο που προσπαθούσε να διατηρήσει την απόσταση που του είχε επιβληθεί, δεν μπορούσε να αγνοήσει τα γεγονότα. Παρατήρησε ότι το εξάνθημα του γιού του είχε εξαφανιστεί. Άκουγε το κλάμα του να σταματά ανεξήγητα, σχεδόν μαγικά, κάποιες φορές που η Μιρέλα απλώς περνούσε έξω από την πόρτα του δωματίου. Οι σπόροι της αμφιβολίας άρχισαν να φυτρώνουν μέσα του, πολεμώντας τα ζυζάνια της καχυποψίας που είχε σπείρει η Ρομπέρτα. Ήταν παγιδευμένος ανάμεσα σε αυτό που έβλεπε με τα μάτια του, έναν γιο πιο ήρεμο, και σε αυτό που άκουγε από τη γυναίκα που σεβόταν ως τη μητέρα της νεκρής του συζύγου. Η ενοχή του για την αδυναμία του να είναι αρκετός για τον γιο του τον έκανε ευάλωτο στους ψιθύρους της, έναν βασιλιά που φοβόταν ότι είχε χάσει τον έλεγχο του βασιλείου του από τις σκιές.
Η Ρομπέρτα αποφάσισε να χτυπήσει εκεί που πονούσε περισσότερο, στην εικόνα της τάξης και της τελειότητας που ο Λεωνίδας προσπαθούσε να διατηρήσει. Λίγο πριν από ένα σημαντικό δείπνο με επιχειρηματικούς εταίρους, έχισε κατά λάθος ένα ποτήρι κόκκινο κρασί πάνω σε ένα πανάκριβο λευκό περσικό χαλί στο κέντρο του σαλονιού. Η κοιλίδα ήταν μια κραυγαλαία ατέλεια, μια πληγή στο άψογο πρόσωπο του σπιτιού. Κάλεσε τη Μιρέλα με τη φωνή της να στάζει προς ποιητό πανικό, απαιτώντας να καθαρίσει το χάος αμέσως μπροστά στα μάτια του Λεωνίδα. Στεκόταν από πάνω της, περιμένοντας την αποτυχία, έτοιμη να την παρουσιάσει ως άλλη μια απόδειξη της ανικανότητας και της αμέλειας μιας γυναίκας που είχε το μυαλό της αλλού. Οι καλεσμένοι θα έφταναν από στιγμή σε στιγμή. Η Μιρέλα γονάτισε. Δεν έτρεξε να φέρει τα ακριβά χημικά καθαριστικά του σπιτιού. Με μια ήρεμη φωνή ζήτησε απλά σχεδόν ταπεινά υλικά. Αλάτι, σόδα και ένα καθαρό λευκό πανί. Αγνώντας το γεμάτο περιφρόνηση βλέμμα της Ρομπέρτα, άρχισε να δουλεύει με μια σιωπηλή μεθοδική ακρίβεια. Τα χέρια της κινούνταν με μια αρχαίγονη σοφία, μια γνώση που δεν διδάσκεται, αλλά κληρονομείται από γενιά σε γενιά. Η κόκκινη κοιλίδα άρχισε να υποχωρεί, να ξεθοριάζει σαν κακό όνειρο κάτω από τις απαλές της κινήσεις. Μέχρι να χτυπήσει το κουδούνι ο πρώτος καλεσμένος, το χαλί ήταν ξανά αψεγάδιαστο. Η Μιρέλα είχε μετατρέψει μια παγίδα ταπείνωσης σε έναν σιωπηλό θρίαμβο της ουσίας πάνω στην επίδειξη, αποδεικνύοντας την αξία της με τρόπο που κανείς δεν μπορούσε να αμφισβητήσει. Από την κορυφή της μαρμάρινης σκάλας, ο Λεωνίδας είχε δει τα πάντα. Είδε την υπολογισμένη κίνηση της Ρομπέρτα, το ατύχημα που δεν ήταν καθόλου ατύχημα. Είδε την ψύχρεμη αποτελεσματικότητα της Μιρέλας, την ήρεμη δύναμη που μετέτρεψε το χάος σε τάξη. Για πρώτη φορά, μια ρογμή εμφανίστηκε στο τείχος της αμφιβολίας που είχε χτίσει γύρω του η πεθερά του. Κοίταξε το πρόσωπό της, μια μάσκα οργής κρυμμένη πίσω από ένα αναγκαστικό χαμόγελο, και μετά τη Μιρέλα που μάζευε ταπεινά τα σύνεργά της με την πλάτη γυρισμένη σε αυτόν. Συνειδητοποίησε με μια ανατριχιαστική διάβγεια ότι αυτός ο πόλεμος δεν αφορούσε την ευημερία του γιού του. Ήταν ένας πόλεμος εξουσίας και μέχρι εκείνη τη στιγμή πολεμούσε στη λάθος πλευρά. Τι θα έκανε τώρα με αυτή τη νέα, επικίνδυνη αλήθεια? Η Ρομπέρτα περίμενε την κατάλληλη στιγμή με την υπομονή ενός αρπακτικού που παραμονεύει τη λία του. Την βρήκε ένα απόγευμα που η εξάντληση είχε ζωγραφίσει βαθιές σκιές κάτω από τα μάτια του Λεωνίδα και το κλάμα του Αλέξανδρου ήταν ένας αδιάκοπος, νευρικός ήχος που δηλητηρίαζε την ατμόσφαιρα της έπαυλης. Η Μιρέλα είχε μόλις τελειώσει τη δουλειά της, αφήνοντας πίσω της την ψευδαίσθηση της τάξης, και ετοιμαζόταν να φύγει, η ταπεινή της τσάντα κρεμασμένη στον ώμο της. Η Ρομπέρτα πλησίασε τον Λεωνίδα, το πρόσωπό της μια μάσκα προσποιητής ανησυχίας. «Δεν αντέχω να τον βλέπω έτσι, Λεωνίδα. Είναι τόσο ανήσυχος», ψιθύρισε, το βλέμμα της να καρφώνεται στην τσάντα της Μιρέλας. «Ίσως θα έπρεπε να δούμε αν έχει κάτι που θα μπορούσε να τον ηρεμήσει, κάτι δικό της». Η πρόταση κρεμάστηκε στον αέρα, ύπουλη και γεμάτη υπονοούμενα, μια πρόσκληση σε μια παραβίαση που παρουσιαζόταν ως πράξη φροντίδας. Με τον Λεωνίδα να την ακολουθεί σαν σκιά, η Ρομπέρτα σταμάτησε τη Μιρέλα λίγο πριν φτάσει στην πόρτα. Η φωνή της ήταν γλυκιά, σαν μέλι που κρύβει δηλητήριο. «Μιρέλα, αγαπητή μου, συγγνώμη που σε ενοχλώ. Ο μικρός είναι απαρηγόρητος. Αναρωτιόμουν, μήπως έχεις κάτι μαζί σου? Κάτι που του δίνεις για να κοιμάται τόσο ήσυχα όταν είσαι εσύ εδώ?» Η ερώτηση ήταν μια καλωστημένη παγίδα. Η Μιρέλα την κοίταξε με απορία, το πρόσωπό της καθαρό από κάθε πονηριά. «Όχι, κυρία Ρομπέρτα, μόνο το τραγούδι μου», απάντησε απλά. «Επιτρέπεις», είπε η Ρομπέρτα, και χωρίς να περιμένει απάντηση, το χέρι της βυθίστηκε στην υφασμάτινη τσάντα της Μιρέλας. Ήταν μια δημόσια εισβολή, μια πράξη απόλυτης εξουσίας που μετέτρεπε την
Καθαρίστρια σε κατηγορούμενη πριν καν διατυπωθεί η κατηγορία. Η Μιρέλα έμεινε ακίνητη, παγωμένη από την ταπείνωση της στιγμής. Τα δάχτυλα της Ρομπέρτα κινήθηκαν μέσα στην τσάντα με μια θεατρική βραδύτητα. Έπειτα σταμάτησαν. Όταν το χέρι της αναδύθηκε, κρατούσε ανάμεσα στο δείκτη και τον αντίχειρά της ένα μικρό γυάλινο μπουκαλάκι με μια λευκή ετικέτα. Το σήκωσε αργά στο φως, σαν να ήταν ένα σπάνιο έβριμα. Η σιωπή στο δωμάτιο έγινε εκκοφαντική, τόσο πυκνή που μπορούσες να την κόψεις με μαχαίρι. Ο Λεωνίδας κοίταξε το μπουκαλάκι, τα μάτια του να γουρλώνουν από δυσπιστία και έναν ανερχόμενο τρόμο. Διάβασε τη λέξη στην ετικέτα «ηρεμιστικό». Η λέξη αυτή έμοιαζε ξαφνικά τερατώδης, μία εξήγηση για όλη την ανεξήγητη γαλήνη, μία απάντηση που μετέτρεπε την τρυφερότητα σε έγκλημα. Η ατμόσφαιρα πάγωσε και το μοναδικό αντικείμενο που είχε σημασία στον κόσμο ήταν αυτό το μισοάδιο φιαλίδιο στα χέρια της κατηγόρου του. «Σου το είπα, Λεωνίδα», είπε η Ρομπέρτα, η φωνή της όχι δυνατή, αλλά ένας ψίθυρος κοφτερός σαν χειρουργικό νηστέρι. «Σου είπα ότι αυτή η προσκόλληση δεν ήταν υγιής, δεν ήταν αγάπη, ήταν έλεγχος. Μια άρρωστη γυναίκα, πνιγμένη στο δικό της πένθος, που προσπαθούσε να κάνει το παιδί σου εξαρτημένο από εκείνη. Να τον κάνει ήσυχο, υπάκουο, δικό της. Τον άρκωνε για να μπορεί να παίζει το ρόλο της μητέρας που της στέρισε η μοίρα. Κάθε λέξη ήταν ένα καρφί που χτυπούσε στην καρδιά της Μιρέλας. Μια δηλητηριώδης ερμηνεία που μετέτρεπε την πιο αγνή της πράξη σε μια νοσηρή, εγωιστική χειραγώγηση. Δεν την κατηγορούσε απλώς για ένα έγκλημα, της αφαιρούσε την ίδια της την ανθρωπιά, παρουσιάζοντάς την ως ένα τέρας που τρέφεται από τον πόνο των άλλων. Η Μιρέλα σήκωσε το βλέμμα της, τα μάτια της ένας ωκεανός από πληγωμένη αθωότητα. Ένα όχι ξεψύχησε στα χείλη της, τόσο αδύναμο που χάθηκε στον βαρύ αέρα. «Αυτό δεν είναι δικό μου», ψέλισε, κοιτάζοντας τον Λεωνίδα, οικετεύοντάς τον με τα μάτια να δει την αλήθεια, να θυμηθεί τις στιγμές της γαλήνης, όχι να τις μεταφράσει σε ενοχή. «Δεν θα έκανα ποτέ κακό στον Αλέξανδρο, ποτέ». Η φωνή της έσπασε, όχι από ενοχή, αλλά από την απόλυτη συντριβή μιας ψυχής που κατηγορείται για το αδιανόητο. Τα χέρια της, αυτά τα ίδια χέρια που είχαν προσφέρει τόση παρηγοριά, έτρεμαν αβοήθητα στο πλάι της. Στεκόταν εκεί, απογυμνωμένη από την αξιοπρέπειά της, κατηγορούμενη από ένα ψέμα τόσο τερατώδες που δεν είχε λόγια για να το πολεμήσει. Η σιωπή της φώναζε την αθωότητά της, αλλά κανείς δεν άκουγε. Ο Λεωνίδας δεν την κοίταξε καν στα μάτια. Το πρόσωπό του ήταν μια μάσκα από πάγο, μια απόφαση ήδη παρμένη. Όλες οι αμφιβολίες, όλη η ψίθυρη της Ρομπέρτα, όλη η δική του ενοχή και ανεπάρκεια κρυσταλλώθηκαν σε μια στιγμή απόλυτης, τυφλής βεβαιότητας. Το αποδεικτικό στοιχείο ήταν αδιάσυστο. Η άρνησή της ήταν απλώς ο ήχος της ενοχής. «Φύγε», είπε, και η φωνή του ήταν ξένη, κοφτή, χωρίς ίχνος συναισθήματος. Δεν ήταν διαταγή, ήταν εξορία. «Μάζεψε τα πράγματά σου και έφυγε από το σπίτι μου». Τώρα γύρισε την πλάτη του, μια κίνηση που ήταν πιο βίαιη από οποιοδήποτε χαστούκι. Είχε εκδώσει την ετυμηγορία του, θυσιάζοντας τη γυναίκα που έφερε την ειρήνη στο σπίτι του, στο βωμό της δικής του δειλίας και της κοινωνικής του τάξης. Η προδοσία είχε ολοκληρωθεί. Η Μιρέλα δεν έκλαψε. Κινήθηκε σαν αυτόματο, το σώμα της να υπακούει, ενώ η ψυχή της είχε ήδη πεθάνει. Περπάτησε αργά προς την πόρτα, η μικρή της τσάντα να μοιάζει ξαφνικά με ένα ασήκωτο βάρος. Κανείς δεν είπε τίποτα άλλο. Η Ρομπέρτα στεκόταν σαν άγαλμα της νίκης, το πρόσωπό της ανέκφραστο. Ο Λεωνίδας παρέμενε με την πλάτη γυρισμένη, ένας βασιλιάς που είχε μόλις εκτελέσει τον πιο πιστό του υπήκοο. Η βαριά ξύλινη πόρτα έκλεισε πίσω από τη Μιρέλα με έναν υπόκοφο, οριστικό ήχο. Μέσα στην έπαυλη η σιωπή που απλώθηκε δεν έφερε ανακούφιση, αλλά το ψύχος ενός τάφου. Η πόρτα είχε κλείσει και η αλήθεια είχε φυλακιστεί μαζί με την κραυγή ενός μωρού που είχε μόλις χάσει τη μοναδική του μητέρα για δεύτερη φορά. Οι μέρες που ακολούθησαν την εκδίωξη της Μιρέλας, η έπαυλη
Βυθίστηκε σε μια σιωπή πιο τρομακτική και από τις πιο δυνατές κραυγές. Το κλάμα του Αλέξανδρου σταμάτησε, αλλά η ησυχία που το αντικατέστησε δεν έφερνε γαλήνη. Ήταν η ησυχία της απάθειας, ένας λίθαργος που αγκάλιαζε το μικρό του σώμα σαν σάβανο. Οι γιατροί ερχόντουσαν και έφευγαν, τα πρόσωπά τους γεμάτα απορία, οι διαγνώσεις τους κενές λέξεις που δεν άγγιζαν την ουσία του προβλήματος. Ο μικρός Αλέξανδρος απλώς έσβηνε, τα μάτια του άδεια, η ανάσα του ρηχή, σαν ένα λουλούδι που του είχαν στερήσει το νερό και το φως. Η Ρομπέρτα, με μια ψυχρή, μεθοδική φροντίδα, του άλλαζε πάνες και τον τάιζε, αλλά το άγγιγμά της ήταν το άγγιγμα του πάγου. Ο Λεωνίδας παρακολουθούσε και η απόγνωση μετατράπηκε σε έναν υπόκοφο τρόμο. Το σπίτι του είχε μετατραπεί σε ένα πολυτελές μαυσολείο. Μια νύχτα, ανίκανος να κοιμηθεί, ο Λεωνίδας περιπλανήθηκε άσκοπα στους διαδρόμους του σπιτιού. Ένα φάντασμα μέσα στο ίδιο του το βασίλειο. Η ενοχή ήταν ένας κόμπος στο στομάχι του. Μια φωνή που του ψιθύριζε ότι κάτι είχε κάνει τρομερά λάθος. Κατέληξε στο γραφείο της Ποκίνο η γυναίκας του. Ένα δωμάτιο που είχε μείνει ανέγγιχτο από τον θάνατό της. Δεν έψαχνε κάτι συγκεκριμένο, ίσως μόνο μια ανάμνηση, μια μυρωδιά της που θα τον παρηγορούσε. Τα μάτια του έπεσαν πάνω σε ένα κουτί με παλιές ηλεκτρονικές συσκευές που είχαν αγοράσει για τον ερχομό του μωρού. Έβγαλε από μέσα ένα baby monitor, ένα μοντέλο που η γυναίκα του είχε επιλέξει ειδικά για τη λειτουργία αποθήκευσης στο cloud. Μία παράλογη, απελπισμένη ιδέα γεννήθηκε στο μυαλό του. Ίσως εκεί, σε εκείνες τις ξεχασμένες εγγραφές, να υπήρχε μια στιγμή ένας ήχος της φωνής της, κάτι που θα μπορούσε να ξυπνήσει το γιο του από το λίθαργό του. Με τρεμάμενα χέρια σύνδεσε τη συσκευή στον υπολογιστή του. Το αρχείο βίντεο ήταν τεράστιο, μια ατελείωτη ροή από άδειες εικόνες της κούνιας και σκιές που περνούσαν. Η απογοήτευση άρχισε να τον κυριεύει. Ήταν μια ανόητη συναισθηματική κίνηση. Ετοιμαζόταν να τα παρατήσει όταν το βλέμμα του σταμάτησε σε μια ημερομηνία, την ημέρα της απόλυσης της Μιρέλας. Κάτι μέσα του, μια σκοτεινή περιέργεια, τον έκανε να πατήσει play. Το βίντεο έδειχνε τον διάδρομο έξω από το δωμάτιο του Αλέξανδρου, λουσμένο στο απαλό φως του απογεύματος. Για μερικά λεπτά δεν συνέβαινε τίποτα και μετά από το βάθος του διαδρόμου εμφανίστηκε μια φιγούρα. Κινήθηκε αθόρυβα με μια υπολογισμένη χάρη. Δεν ήταν η Μιρέλα, ήταν η Ρομπέρτα και το πρόσωπό της ήταν μια μάσκα από παγωμένη αποφασιστικότητα. Η καρδιά του Λεωνίδα σταμάτησε. Η οθόνη του υπολογιστή μετατράπηκε σε θέατρο της απόλυτης προδοσίας. Παρακολούθησε, ανίκανος να αναπνεύσει, τη Ρομπέρτα να γλιστράει μέσα στο μικρό δωμάτιο όπου η Μιρέλα άφηνε τα προσωπικά της αντικείμενα. Η κάμερα, τοποθετημένη σε τέλεια γωνία, κατέγραψε κάθε της κίνηση. Είδε το χέρι της να βγάζει από την τσέπη της το μικρό γυάλινο μπουκαλάκι. Είδε την ψυχρή ακρίβεια με την οποία το τοποθέτησε βαθιά μέσα στην ταπεινή υφασμάτινη τσάντα της Μιρέλας. Δεν υπήρχε δισταγμός, δεν υπήρχε αμφιβολία. Ήταν η πράξη ενός στρατηγού που τοποθετεί μια βόμβα, όχι μιας γιαγιάς που ανησυχεί. Το ψηφιακό φάντασμα της νεκρής του γυναίκας, μέσα από μια ξεχασμένη τεχνολογία, του είχε μόλις αποκαλύψει την τερατώδη αλήθεια. Η πραγματικότητα κατέρευσε γύρω του, αφήνοντάς τον να πνίγεται στα συντρίμμια του ψέματος που είχε τόσο πρόθυμα πιστέψει. Το βίντεο τελείωσε, αλλά η εικόνα παρέμεινε καρφωμένη στο μυαλό του Λεωνίδα. Ένα κύμα ναυτίας τον πλημμύρισε, μια σωματική απέχθεια για την ίδια του την τυφλότητα. Κάθε δηλητηριώδης ψίθυρος της Ρομπέρτα, κάθε καλοστημένη κατηγορία αντιχούσε τώρα στα αυτιά του με τη φρικτή διάβγεια της αλήθειας. Θυμήθηκε το πρόσωπο της Μιρέλας, τα μάτια της που τον νικέτευαν, έναν πόνο που εκείνος είχε ερμηνεύσει ως ενοχή. Δεν είχε απλώς απολύσει μια αθώα γυναίκα. Την είχε συντρίψει, την είχε ταπεινώσει, είχε γίνει ο δίμιος της αξιοπρέπειάς της.
Και με αυτή την πράξη είχε καταδικάσει τον ίδιο του τον γιο σε αυτή τη σιωπηλή, αργή αποσύνθεση. Η συνειδητοποίηση τον χτύπησε σαν κεραυνός. Το τέρας που δηλητηρίαζε το σπίτι του δεν ήταν η φτωχή καθαρίστρια, αλλά η γυναίκα που καθόταν στο σαλόνι του, φορώντας το προσωπείο της θλίψης, χωρίς οργή, χωρίς φωνές. Ο θυμός του Λεωνίδα ήταν ένας πάγος που έκαιγε μία αιχμηρή σιωπηλή λεπίδα. Αποθήκευσε το αρχείο του βίντεο στο κινητό του, ένα ψηφιακό φάντασμα που θα χρησίμευε ως δικαστής και εκτελεστής. Βγήκε από το γραφείο τα βήματά του μετρημένα και βαριά, σαν ενός ανθρώπου που οδηγείται στην αγχώνη. Βρήκε τη Ρομπέρτα στο σαλόνι να πλέκει, μια τέλεια εικόνα γαλήνιας οικιακής θαλπορής. Η αντίθεση ανάμεσα στην ήρεμη πρόσωψή της και την τερατώδη πράξη που μόλις είχε δει ήταν γκροτέσκα. Στάθηκε μπροστά της, όχι πλέον ως γαμπρός της, αλλά ως ένας απόλυτος ξένος. Δεν ύψωσε τη φωνή του, απλά την προσφώνησε με το όνομά της Ρομπέρτα, με έναν τόνο τόσο κενό από ζεστασιά που εκείνη επιτέλους σήκωσε το βλέμμα, οι βελόνες της να παγώνουν στον αέρα. Για πρώτη φορά είδε στα μάτια του κάτι που δεν ήταν ούτε θλίψη, ούτε αδυναμία, αλλά μια ανατριχιαστική διάβγεια που την έκανε να παγώσει. Δεν της έδειξε αμέσως το βίντεο. Ήθελε να την παρακολουθήσει να πνίγεται στο ψέμα της. «Ο Αλέξανδρος χειροτερεύει», είπε, η φωνή του επίπεδη, χωρίς συναίσθημα. «Οι γιατροί πιστεύουν ότι μπορεί να είναι ψυχολογικό, ένα είδος στέρησης». Η Ρομπέρτα φόρεσε τη μάσκα της ανησυχίας, μια άψογη παράσταση. «Ω, καημένο μου αγγελούδι, πρέπει να είναι το τραύμα, ίσως του λείπει εκείνη», είπε τη λέξη «εκείνη» με έναν ανεπαίσθητο, υποτιμητικό τόνο. Ο Λεωνίδας έκανε ένα βήμα πιο κοντά, η παρουσία του ξαφνικά απειλητική. «Ή ίσως», συνέχισε, η φωνή του να πέφτει σε έναν σχεδόν ψίθυρο, «να υποφέρει από το δηλητήριο που υπάρχει σε αυτό το σπίτι. Όχι ένα δηλητήριο που βρίσκει σε μπουκάλι, Ρομπέρτα. Ένα διαφορετικό είδος. Το είδος που φοράει μαργαριτάρια και μιλάει με απαλή φωνή». Η ψυχραιμία της ράγισε για ένα κλάσμα του δευτερολέπτου. Μια αστραπή πανικού πέρασε από τα μάτια της. «Λεωνίδα, δεν βγάζεις νόημα. Είσαι υπερβολικά φορτισμένος». Εκείνος χαμογέλασε, αλλά ήταν μια τρομακτική παγωμένη έκφραση. «Βγάζω απόλυτο νόημα για πρώτη φορά εδώ και μήνες». Δεν ήθελε μια ιδιωτική αντιπαράθεση. Κάλεσε τους δύο υπαλλήλους του σπιτιού, τη μαγείρισα και τον οδηγό, στο σαλόνι με μια αόριστη πρόφαση. Η Ρομπέρτα παρακολουθούσε, μπερδεμένη και όλο και πιο ανήσυχη. Με το μικρό ακροατήριο συγκεντρωμένο, ο Λεωνίδας τοποθέτησε το κινητό του στο τραπεζάκι, στηριγμένο σε ένα βιβλίο. «Βρήκα κάτι», είπε απευθυνόμενος σε όλους, αλλά με τα μάτια του καρφωμένα πάνω στη Ρομπέρτα, κάτι που άφησε πίσω της η γυναίκα μου, έναν τρόπο να προσέχει τον Αλέξανδρο. Πάτησε το play. Το σιωπηλό βίντεο άρχισε να παίζει, δείχνοντας τον άδειο διάδρομο. Το πρόσωπο της Ρομπέρτα έγινε κατάλευκο. Κατάλαβε αμέσως τι συνέβαινε. Προσπάθησε να σηκωθεί, να πει κάτι, αλλά το βλέμμα του την κάρφωσε στην καρέκλα. Το προσωπικό παρακολουθούσε, οι εκφράσεις τους να αλλάζουν από σύγχυση σε απόλυτο σοκ, καθώς έβλεπαν την κυρία τους, τη μεγάλη αρχόντισσα του σπιτιού, να σέρνεται σαν κλέφτρα και να φυτεύει το μπουκαλάκι στην τσάντα της Μιρέλας. Η σιωπή ήταν απόλυτη, σπασμένη μόνο από το βουβό βουητό της ψηφιακής εγγραφής. Μόλις το βίντεο τελείωσε, η μάσκα της αριστοκρατικής ψυχραιμίας θρηματίστηκε σε 1000 κομμάτια. Το πρόσωπο της Ρομπέρτα παραμορφώθηκε, όχι από μεταμέλεια, αλλά από την ομή οργή της αποκάλυψης, της απόλυτης ήττας. Η εξουσία της είχε μόλις εξανεμιστεί μπροστά στα μάτια των υφισταμένων της. Κοίταξε τα πρόσωπά τους, η σιωπηλή τους, καταδίκη πιο συντριπτική από οποιαδήποτε κραυγή. Στράφηκε στο Λεωνίδα, τα μάτια της να φλέγονται από ένα μείγμα μίσους και απόγνωσης. «Θα πιστέψεις μια μηχανή αντί για μένα, τη μητέρα της γυναίκας σου. Το έκανα για σένα, για αυτή την οικογένεια, για να σε προστατεύσω από εκείνο το παράσιτο». Η φωνή της υψώθηκε, έγινε στριγγή και αποκρουστική, γδίνοντας την από τα τελευταία απομεινάρια της κομψότητάς της.
Δεν ήταν πλέον η φύλακας της κληρονομιάς, αλλά απλώς μια οσλόμπλενα χειριστική γυναίκα, εκτεθειμένη στο σκληρό φως της αλήθειας. Τα λόγια της κρέμονταν στον αέρα, μια ομολογία που γεννήθηκε όχι από ενοχή, αλλά από πληγωμένη υπερηφάνεια. Ο Λεωνίδας άφησε το ξέσπασμά της να σβήσει από μόνο του. Όταν επιτέλους σώπασε, λαχανιασμένη, εκείνος μίλησε με την οριστικότητα ενός δικαστή που εκδίδει την ετυμηγορία του. «Θα ετοιμάσεις μία μόνο βαλίτσα. Ο οδηγός θα σε πάει σε ένα ξενοδοχείο. Οι δικηγόροι μου θα επικοινωνήσουν μαζί σου αύριο σχετικά με την οριστική απομάκρυνσή σου από αυτό το σπίτι και από τη ζωή του γιού μου. Δεν θα ξαναδείς ποτέ τον Αλέξανδρο». Στη συνέχεια στράφηκε προς το προσωπικό. «Είστε μάρτυρες σε αυτό. Αλλά το πιο σημαντικό, ήσασταν μάρτυρες του χαρακτήρα της Μιρέλας κάθε μέρα. Εγώ ήμουν τυφλός και σας ζητώ συγγνώμη που επέτρεψα αυτή την αδικία να συμβεί κάτω από τη στέγη μου. Δεν ήταν απλώς μια διαταγή, ήταν μια δημόσια ανάκληση, μια αποκατάσταση της τιμής της Μιρέλας μπροστά στους ίδιους ανθρώπους που την είχαν δει να ταπεινώνεται. Γκρέμιζε το οικοδόμημα εξουσίας της Ρομπέρτα, χρησιμοποιώντας εναντίον της τα δικά της όπλα της δημόσιας ντροπής. Η Ρομπέρτα δεν παρακάλεσε. Η υπερηφάνειά της, ακόμα και μέσα στα ερείπια, ήταν πολύ ισχυρή. Σηκώθηκε, το σώμα της να τρέμει από ανεξέλεγκτη οργή και περπάτησε προς τη σκάλα χωρίς να πει άλλη λέξη, η πλάτη της άκαμπτη και ευθεία. Δεν ήταν μια έξοδος αξιοπρέπειας, αλλά η υποχώρηση μιας ηττημένης βασίλισσας από το κατακτημένο της κάστρο. Καθώς εξαφανιζόταν, η βαριά, δηλητηριώδης ατμόσφαιρα στο δωμάτιο φάνηκε να διαλύεται, αλλά δεν αντικαταστάθηκε από ανακούφιση. Στη θέση της έμεινε ένα απέραντο ηχηρό κενό. Ο Λεωνίδας έμεινε όρθιος στο κέντρο του πολυτελούς σαλονιού του, ο νικητής μιας μάχης που δεν θα έπρεπε ποτέ να έχει δώσει. Είχε εκθέσει το τέρας, αλλά οι πληγές παρέμεναν ανοιχτές. Κοίταξε προς το βρεφικό δωμάτιο, όπου μια βαθιά αφύσικη σιωπή εξακολουθούσε να βασιλεύει. Είχε κερδίσει τον πόλεμο για την αλήθεια, αλλά μήπως είχε ήδη χάσει τον γιο του? Αυτή η ερώτηση κρεμόταν στον αέρα, πιο βαριά από οποιαδήποτε κατηγορία. Ο Λεωνίδας ξεκίνησε την αναζήτησή του όχι με την αλαζονία ενός άντρα που συνηθίζει να δίνει διαταγές, αλλά με την ταπεινή απόγνωση ενός πατέρα που είχε χάσει τον δρόμο του. Τα χρήματα και οι διασυνδέσεις του, που κάποτε μπορούσαν να κινήσουν βουνά, έμοιαζαν τώρα άχρηστα εργαλεία. Η Μιρέλα είχε εξαφανιστεί σαν φάντασμα, χωρίς να αφήσει πίσω της κανένα ίχνος, καμία διεύθυνση, κανέναν αριθμό τηλεφώνου. Είχε απορροφηθεί πίσω στον κόσμο της αφάνειας, από τον οποίο είχε προέλθει, αφήνοντας πίσω της ένα κενό που μεγάλωνε μέρα με τη μέρα, καταπίνοντας κάθε ήχο και κάθε φως μέσα στην έπαυλη. Κάθε βράδυ ο Λεωνίδας στεκόταν πάνω από την κούνια του Αλέξανδρου, παρακολουθώντας τη ρηχή αναπνοή του γιού του, και η συνειδητοποίηση τον χτυπούσε σαν σφυρί. Δεν έψαχνε απλώς μία υπάλληλο. Έψαχνε τη μοναδική σωτηρία του παιδιού του, μια σωτηρία που ο ίδιος είχε πετάξει στο δρόμο με μια σκληρότητα που τώρα έκαιγε τα σωθικά του. Η λύση ήρθε από εκεί που δεν το περίμενε, από τη μνήμη μιας απλής καθημερινής κουβέντας. Η μαγείρισα με δισταγμό του είπε ότι κάποτε είχε ακούσει τη Μιρέλα να μιλάει για το χωριό της, ένα μικρό ξεχασμένο μέρος στις πλαγιές ενός βουνού, ένα μέρος όπου ο χρόνος είχε σταματήσει. Δεν υπήρχε στο χάρτη, δεν υπήρχε στο GPS. Ήταν απλώς ένα όνομα, ένας ψίθυρος. Ο Λεωνίδας δεν δίστασε. Άφησε πίσω του την αυτοκρατορία του, τις συσκέψεις, τις ευθύνες και μπήκε στο αυτοκίνητό του, οδηγώντας ο ίδιος για πρώτη φορά μετά από χρόνια. Η διαδρομή ήταν ένα ταξίδι εξηλαίωσης, μια μετάβαση από τους γυάλινους πύργους της πόλης στους χωματόδρομους της υπαίθρου. Κάθε χιλιόμετρο που απομακρυνόταν από τον κόσμο του ένιωθε το βάρος της υπερηφάνειάς του να γίνεται όλο και πιο ελαφρύ, αντικαθιστόμενο από το βάρος της ελπίδας. Όταν έφτασε στο χωριό, ο κόσμος του συγκρούστηκε με μια πραγματικότητα που δεν ήξερε ότι υπήρχε.
πέτρινα σπίτια, στενά σοκάκια και τα πρόσωπα των κατοίκων σκαμμένα από τον ήλιο και τη σκληρή δουλειά. Το ακριβό του αυτοκίνητο και το άψογο κοστούμι του ήταν μια παραφωνία σε αυτό το τοπίο λιτότητας. Οι άνθρωποι τον κοιτούσαν με καχυποψία, τα βλέμματά τους ένα αδιαπέραστο τείχος. Έδειχνε τη φωτογραφία της Μιρέλας στο κινητό του και οι απαντήσεις ήταν μονολεκτικές, ψυχρές. Για πρώτη φορά στη ζωή του η εξουσία του δεν σήμαινε τίποτα. Έπρεπε να γδυθεί από την αλαζονία του, να μιλήσει όχι ως αφεντικό, αλλά ως ένας απελπισμένος άνθρωπος. «Σας παρακαλώ», είπε σε μια ηλικιωμένη γυναίκα που καθόταν σε ένα πεζούλι. «Ο γιος μου είναι άρρωστος. Μόνο εκείνη μπορεί να τον βοηθήσει». Η γυναίκα τον κοίταξε για πολλή ώρα και μετά, χωρίς να πει λέξη, σήκωσε το χέρι της και έδειξε προς έναν μικρό λόφο στην άκρη του χωριού. Βρήκε τη Μιρέλα στο μικρό επαρχιακό νεκροταφείο, γονατισμένη μπροστά σε έναν μικρό ανώνυμο τάφο, ένα απλό κομμάτι γης χωρίς σταυρό, χωρίς όνομα. Ο άνεμος σήκωνε τα μαλλιά της και η πλάτη της, κυρτωμένη από το πένθος, ήταν η πιο δυνατή εικόνα θλίψης που είχε δει ποτέ. Στεκόταν εκεί, μια φιγούρα σιωπηλής αφοσίωσης σε μια απώλεια που ήταν απόλυτη και αμετάκλητη. Ο Λεωνίδας πλησίασε αργά, τα δερμάτινα παπούτσια του να κάνουν έναν παράτερο θόρυβο στα ξερά φύλλα. Σταμάτησε λίγα μέτρα πίσω της, ανίκανος να μιλήσει. Κάθε λέξη συγγνώμης που είχε προετοιμάσει στο μυαλό του ακουγόταν κενή, προσβλητική. Στεκόταν μπροστά της όχι ως το αφεντικό που ήρθε να επανορθώσει, αλλά ως ένας συντετριμμένος πατέρας που ζητούσε βοήθεια από μια άλλη πενθούσα ψυχή, αναγνωρίζοντας σιωπηλά ότι ο δικός του πόνος ήταν απλώς μια ηχό του δικού της. Τελικά η φωνή του βγήκε, τραχιά και σπασμένη, ένας ήχος που δεν είχε ξανακούσει ούτε ο ίδιος. «Μιρέλα», είπε, και το όνομά της ακούστηκε σαν προσευχή. Εκείνη δεν γύρισε. «Ο γιος μου πεθαίνει», συνέχισε, κάθε λέξη να του κοστίζει. «Οι γιατροί δεν ξέρουν τι έχει, αλλά εγώ ξέρω. Του λείπεις εσύ, η ζεστασιά σου». Έκανε ένα βήμα πιο κοντά, η σκιά του να πέφτει πάνω της. «Δεν ήρθα να ζητήσω συγχώρεση, γιατί δεν την αξίζω. Ήρθα να σε οικετεύσω, όχι για μένα, για εκείνον». Έβγαλε το κινητό του και της έδειξε μια φωτογραφία του Αλέξανδρου. Το πρόσωπό του χλωμό, τα μάτια του κλειστά, ένα φάντασμα του μωρού που είχε κρατήσει στην αγκαλιά της. Ήταν μια πράξη απόλυτης παράδοσης, μια ομολογία ότι όλος ο πλούτος και η δύναμή του ήταν άχρηστα, μπροστά σε έναν πόνο που μόνο εκείνη μπορούσε να θεραπεύσει. Η Μιρέλα γύρισε αργά το κεφάλι της. Το πρόσωπό της ήταν ήρεμο, ένας ωκεανός θλίψης χωρίς κύματα. Στα μάτια της δεν υπήρχε ούτε μίσος ούτε νίκη. Υπήρχε μόνο το βάρος δύο χαμένων παιδιών, του δικού της, που βρισκόταν κάτω από αυτό το χώμα, και ενός άλλου που έσβηνε σε μια μεταξωτή κούνια. Κοίταξε τον Λεωνίδα, μετά τη φωτογραφία στο κινητό του και τέλος τον ανώνυμο τάφο μπροστά της. Δεν είπε τίποτα. Δεν χρειαζόταν. Σηκώθηκε αργά όρθια, τα γόνατά της γεμάτα χώμα, και απλά έγνεψε με το κεφάλι. Ήταν ένα νεύμα που δεν προσέφερε άφεση, αλλά αποδοχή. Μια σιωπηλή συμφωνία που γεννήθηκε όχι από ήκτο, αλλά από μια βαθιά, σπαρακτική κατανόηση. Εκείνος είχε χάσει την περηφάνεια του. Εκείνη είχε ήδη χάσει τα πάντα. Και τώρα, μέσα σε αυτό το νεκροταφείο, έμελε να αποφασίσουν αν ένα παιδί θα ζούσε. Η επιστροφή της Μιρέλας στην έπαυλη δεν ήταν η επιστροφή μιας υπηρέτριας, αλλά η είσοδος μιας θεραπεύτριας. Ο Λεωνίδας την οδήγησε μέσα από τους σιωπηλούς διαδρόμους, που τώρα έμοιαζαν να κρατούν την ανάσα τους. Κάθε βήμα της αντιχούσε σαν υπόσχεση. Όταν έφτασαν έξω από το βρεφικό δωμάτιο, εκείνος δεν μπήκε. Έκανε ένα βήμα πίσω, παραχωρώντας της στο χώρο, μία σιωπηλή παραδοχή της δικής του αποτυχίας και της δικής της δύναμης. Η Μιρέλα μπήκε μόνη της. Ο αέρας ήταν βαρύς, στάσιμος, μυρίζοντας φάρμακα και απόγνωση. Πλησίασε την κούνια και η απλή παρουσία της έμοιαζε να αλλάζει τη χημεία του δωματίου.
Δεν κοίταξε το μωρό ως ένα πρόβλημα που έπρεπε να λυθεί, αλλά ως μια ψυχή που χρειαζόταν να την ξαναβρούν. Η σιωπή έσπασε, όχι από έναν ήχο, αλλά από την αίσθηση μιας ελπίδας που μόλις είχε ξαναγεννηθεί. Με κινήσεις αργές και σίγουρες, η Μιρέλα σήκωσε τον μικρό από την κούνια. Το σωματάκι του ήταν χαλαρό, σχεδόν άψυχο, μια εύθραυστη κούκλα στα χέρια της. Δεν πανικοβλήθηκε. Τον κράτησε σφιχτά στην αγκαλιά της, μεταδίδοντας τη δική της ζωντανή θερμότητα στο παγωμένο του δέρμα. Έπειτα άρχισε να σιγοτραγουδά. Το νανούρισμά της δεν ήταν απλώς μια μελωδία, ήταν μια επίκληση στη ζωή, ένας ήχος που ταξίδεψε πέρα από τα αυτιά και άγγιξε κατευθείαν την ψυχή του μωρού. Σιγά σιγά, σχεδόν ανεπαίσθητα, κάτι άλλαξε. Τα βλέφαρα του Αλέξανδρου άρχισαν να τρέμουν. Το κεφαλάκι του γύρισε ελαφρά προς το λαιμό της, αναζητώντας την πηγή αυτού του αρχαίγονου ήχου. Το χεράκι του, που μέχρι πριν λίγο κρεμόταν άτονα, σφίχτηκε αδύναμα γύρω από το δάχτυλό της. Δεν ήταν απλή κίνηση, ήταν μία επιστροφή. Οι μέρες που ακολούθησαν, το γέλιο του Αλέξανδρου αντικατέστησε την απόκοσμη σιωπή της έπαυλης, θεραπεύοντας τους τοίχους και τις ψυχές. Μία νέα, άρρητη τάξη πραγμάτων είχε εγκαθιδρυθεί. Η Μιρέλα δεν ήταν πλέον η αόρατη καθαρίστρια. Ήταν η καρδιά του σπιτιού, το σταθερό του κέντρο. Ο Λεωνίδας, ένας ταπεινωμένος βασιλιάς στο ίδιο του το βασίλειο, παρακολουθούσε από απόσταση, μαθαίνοντας. Δεν έδινε εντολές. Πρόσφερε. Ένα πρωί της έφερε ένα φλιτζάνι τσάι, χωρίς να πει λέξη, μία χειρονομία που σήμαινε περισσότερα από κάθε μπόνους, από κάθε σύμβαση. Ήταν μία πράξη υπηρεσίας, μία αναγνώριση της πραγματικής της αξίας, όχι ως υπαλλήλου, αλλά ως του ανθρώπου που είχε επαναφέρει τη ζωή στο σπίτι του, διδάσκοντάς του ότι η πραγματική εξουσία δεν βρίσκεται χρήματα, αλλά στην προσφορά. Ένα απόγευμα ο Λεωνίδας βρήκε τη Μιρέλα στον κήπο, το βλέμμα της χαμένο στα χρώματα του ηλιοβασιλέματος. Την πλησίασε σιωπηλά. Στην παλάμη του κρατούσε το μικροσκοπικό, φθαρμένο βρεφικό παπουτσάκι, το ιερό κοιμήλιο του πόνου της. Το όπλο που είχε χρησιμοποιήσει η Ρομπέρτα για να τη συντρίψει. Το είχε βρει ψάχνοντας τα πράγματα που άφησε πίσω της η πεθερά του. Της το πρόσφερε και η πράξη αυτή ήταν κάτι περισσότερο από μια απλή επιστροφή. Ήταν μια αποκατάσταση. Μια σιωπηλή αλλά εκκοφαντική συγγνώμη για τη βεβήλωση της πιο ιερής της μνήμης. Η Μιρέλα το πήρε και για πρώτη φορά τα μάτια της γέμισαν δάκρυα. Όχι δάκρυα θλίψης, αλλά απελευθέρωσης. Έσφιξε το παπουτσάκι στην καρδιά της, μια βουβή αναγνώριση ότι ο πόνος της είχε επιτέλους γίνει ορατός. Η έπαυλη δεν ήταν πλέον ένα μνημείο πλούτου και πένθους, αλλά ένα σπίτι. Ένα σπίτι όπου η ήχη δεν ήταν το κλάμα της ορφάνιας, αλλά το απαλό νανούρισμα της Μιρέλας και η ήρεμη φωνή του Λεωνίδα που διάβαζε παραμύθια. Δεν μιλούσαν για το παρελθόν, το έχτιζαν ξανά, κομμάτι-κομμάτι, δημιουργώντας μία νέα ανορθόδοξη οικογένεια γεννημένη από τις στάχτες της απώλειας και της προδοσίας. Εκείνη, η γυναίκα που είχε χάσει τα πάντα, βρήκε έναν γιο να αγαπά. Εκείνος, ο άντρας που τα είχε όλα, έμαθε επιτέλους τι σημαίνει αγάπη. Οι σκιές του στον τοίχο, της Μιρέλας που κρατούσε τον Αλέξανδρο και του Λεωνίδα που καθόταν δίπλα τους, έμοιαζαν να χορεύουν ενωμένες, τρεις πληγωμένες ψυχές που έβρισκαν η μία στην άλλη το καταφύγιό τους. Πιστεύετε ότι μια καρδιά που έχει ραγίσει μπορεί να μάθει να αγαπά ξανά? Η έπαυλη δεν ήταν πλέον ένα μνημείο πλούτου και πένθους, αλλά ένα σπίτι. Ένα σπίτι όπου η ήχη δεν ήταν το κλάμα της ορφάνιας, αλλά το απαλό νανούρισμα της Μιρέλας και η ήρεμη φωνή του Λεωνίδα που διάβαζε παραμύθια στο γιο του, καθισμένος στο πάτωμα, απελευθερωμένος επιτέλους από το άκαμπτο κοστούμι της εξουσίας του. Δεν μιλούσαν για το παρελθόν, ούτε έκαναν σχέδια για το μέλλον. Έχτιζαν το παρόν τους στιγμή τη στιγμή, δημιουργώντας μια νέα ανορθόδοξη οικογένεια γεννημένη από τις στάχτες της απώλειας και της προδοσίας.
Εκείνη, η γυναίκα που είχε χάσει το δικό της παιδί, έβρισκε έναν γιο να αγαπά και να φροντίζει, θεραπεύοντας ένα κομμάτι της δικής της ραγισμένης ψυχής. Εκείνος, ο άντρας που τα είχε όλα εκτός από την ουσία, μάθαινε επιτέλους την ταπεινή, σιωπηλή γλώσσα της αγάπης, όχι ως κτήση, αλλά ως προσφορά. Μια μέρα, ο Λεωνίδας έκανε μια τελευταία σιωπηλή κίνηση. Κατέβασε από τον τοίχο του σαλονιού το μεγάλο, επιβλητικό πορτρέτο της Ρομπέρτα, ένα σύμβολο της παγωμένης τάξης που δηλητηρίαζε το σπίτι. Δεν το αντικατέστησε. Άφησε τον τοίχο γυμνό, μια λευκή σελίδα που περίμενε να γραφτούν νέες αναμνήσεις. Η Μιρέλα τον παρακολούθησε από το κατόφλι, κρατώντας τον Αλέξανδρο στην αγκαλιά της. Δεν αντάλλαξαν λόγια, αλλά τα βλέμματά τους συναντήθηκαν σε μια στιγμή βαθιάς, αμοιβαίας κατανόησης. Η πράξη του δεν ήταν μια διαγραφή του παρελθόντος, αλλά μια δήλωση για το παρόν. Η εξουσία της χειραγώγησης και της ταξικής αλαζονίας είχε εκδιωχθεί οριστικά. Το σπίτι ανήκε πλέον σε αυτούς που το γέμιζαν με ζεστασιά, όχι σε εκείνους που απλώς κατήχαν τους τίτλους ιδιοκτησίας του, απελευθερώνοντας το χώρο για να αναπνεύσει. Η νίκη της Μιρέλας δεν ήταν κοινωνική. Δεν έγινε η νέα κυρία της έπαυλης. Η στολή της καθαρίστριας αντικαταστάθηκε από απλά, καθημερινά ρούχα, αλλά η θέση της παρέμενε άτυπη, ορισμένη μόνο από την αγάπη και την ανάγκη. Η δικαιοσύνη που έλαβε δεν ήρθε από κάποιο δικαστήριο, αλλά από την ήσυχη γαλήνη ενός παιδιού που αποκοιμιόταν στην αγκαλιά της. Κοιμόταν κάθε βράδυ σε ένα απλό δωμάτιο υπηρεσίας, αλλά η καρδιά της κατοικούσε στο βρεφικό δωμάτιο, εκεί όπου η μητρότητα που της είχαν στερήσει βρήκε επιτέλους το καταφύγιό της. Η ανταμοιβή της δεν ήταν τα χρήματα ή η κοινωνική άνοδος, αλλά ο ήχος μιας σταθερής, ήρεμης αναπνοής στο σκοτάδι, ένας ήχος που γέμιζε το κενό που είχε αφήσει η δική της σιωπηλή τραγωδία. Οι σκιές τους στον τοίχο της Μιρέλας που κρατούσε τον Αλέξανδρο και του Λεωνίδα που καθόταν δίπλα τους έμοιαζαν να χορεύουν ενωμένες, τρεις πληγωμένες ψυχές που έβρισκαν η μία στην άλλη το καταφύγιό τους. Η ιστορία τους δεν έκλεισε με έναν γάμο ή μία υπόσχεση, αλλά με την καθημερινή επιλογή να θεραπεύουν ο ένας τις πληγές του άλλου, χτίζοντας κάτι όμορφο πάνω στα ερείπια. Η Μιρέλα επέλεξε να επιστρέψει σε έναν κόσμο που την είχε ταπεινώσει και την είχε κατηγορήσει άδικα, όχι για τον άντρα που την αδίκησε, αλλά για το παιδί που δεν μπορούσε να ζήσει χωρίς εκείνη. Αυτή η επιλογή, γεννημένη από την απόλυτη αγάπη, αφήνει πίσω της ένα βαθύ ηθικό ερώτημα. Πιστεύετε ότι η συγχώρεση της Μιρέλας ήταν μια πράξη απόλυτης δύναμης ή θυσίασε τη δική της δικαιοσύνη για χάρη ενός παιδιού?